Τώρα που έφτασες μωρό μου στο ταμείο, καταλαβαίνεις πως η τσέπη δεν βαστά. Έμπλεξες λάθος υλικά μες στο χημείο, μετά την έκρηξη τα λόγια σου σπαστά. Μετά την έκρηξη τα λόγια σου σπαστά. Σ' αγαπούσα, σ' αγαπώ και εδώ τελειώνω. Ότι τώρα με μεθά, αύριο σκοτώνω. Δεν υπάρχει ούτε θα, ούτε για πάντα, και σκορπίζω της αγάπης μας τα κουβάντα. Τώρα που έφτασες μωρό μου στο ταμείο και στο καλάθι σου έχεις άλλα πόσα θες, άστα και φύγε, τρέξε στο νοσοκομείο, να πας να σώσεις ένα σώμα στα θες. Να πας να σώσεις ένα σώμα στα θες. Σ' αγαπούσα, σ' αγαπώ και εδώ τελειώνω. Ότι τώρα με μεθά, αύριο σκοτώνω. Δεν υπάρχει ούτε θα, ούτε για πάντα, και σκορπίζω της αγάπης μας τα κουβάντα. Σ' αγαπούσα, σ' αγαπώ και εδώ τελειώνω. Ότι τώρα με μεθά, αύριο σκοτώνω. Δεν υπάρχει ούτε θα, ούτε για πάντα, και σκορπίζω της αγάπης μας τα κουβάντα. Σέριφο. Το άτιμο πάει πολύ ωραία, πολύ ωραία. Γιαννάκη, Κένταρχος. Καλέ μου φίλε, αφιέρωση, μία ακόμα. Πω και τα αρχάρα φίλε. Γεια σας καλά μου παιδιά. Θάνος εδώ. Έχουμε ξεκινήσει το ταξιδάκι μας, τη βόλτα μας. Πρώτη στάση Κένταρχο. Ο Γιάννης βούτυξε ήδη. Και συνεχίζουμε λίγο μια μικρή βόλτα σε Σέριφο. Και στη συνέχεια προορισμός έκπληξη. Μείνετε συντονισμένοι. Θάνο, λέγε. Εγώ θα ήθελα ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο, ναι, και ένα σάντουιτς παραδοσιακό. Ναι. Εγώ ένα φρέντο εσπρέσο με λίγη μαύρη. Δεν φαίνεστε να ξέρετε στο πλάνο. Δεν μου πειράζει. Πολύ καλά. Θάνο, θέλω να πεις πού το παραγγέλνει. Πού είσαι αυτή τη στιγμή και πού το παραγγέλνει. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο Yacht στη Σέριφο, ναι, αγαπημένο μέρος. Κάνουμε μια μικρή στάση για ενυδάτωση και θερμίδες. Ναι. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, καλά μου παιδιά, με διαλυμένη φωνή λόγω θρύλου, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο,
Είμαστε με το φίλο μου το Θάνο, τον Ιωάννου, στη φάση του να φτιάξουμε ένα καινούριο βιντεάκι, στη διαδικασία και καινούριο βιντεάκι, το οποίο θα το δείτε σύντομα. Αυτή τη στιγμή είμαστε στη Σέριφο και σκοπός μας είναι τώρα αυτή τη στιγμή να βάλουμε βενζίνη όπου να είναι έρχεται και να πάμε στη Μήλο. Στη Μήλο δεν έχει πάει κανένας από τους δυο μας ποτέ. Πες Θάνο. Ποτέ όμως. Ποτέ. Ό,τι θα πάμε να δούμε εκεί το έχουμε κάνει Google Search. Πιστεύω ότι είναι φανταστικό νησί. Ελπίζω να το ευχαριστηθείτε κι εσείς. Ο καιρός είναι φανταστικός. Δεν βρήκαμε καθόλου καιρό στο ερχόμενη. Ένα μποφόρ, 2, κάτι τέτοια. Η δε Σέριφος την αγαπάμε πάρα πολύ. Μας αρέσει πάρα πολύ. Ένα φανταστικό μέρος και κοντά στην Αθήνα. Παιδιά, ήρθαμε σε 1 ώρα και 10 λεπτά, 15. Πήγαμε 28-29 και με αυτή την προπέλα, την οποία όπως είπαμε δεν την έχω αλλάξει ακόμα, ενώ ένας πολύ καλός μου φίλος μου έχει δώσει μια τετράφτερη. Ποια έχει δώσει μωρέ, να τη δούμε κιόλας. Να τη αυτή εδώ. Πολύ ωραία προπέλα, Revolution μάλιστα, νομίζω 21 είναι. Νομίζω ότι θέλει αλλαγή η προπέλα διότι καίει. Δηλαδή πήγαινα με 29 και έγραφε ότι καίει 28,5. Ενώ όσοι φίλοι έχουν αυτό το Planatec με τον μπρακέτο το δικό μου, έτσι ίδιο σκάφος και τον ίδιο κινητήρα, με άλλες προπέλες και είναι 24, 23,5, 25 εκεί. Τέλος πάντων δεν είναι και πολύ μεγάλη διαφορά, αλλά είναι κάτι. Επίσης νομίζω ότι θα βοηθήσει και στην πλεύση η αλλαγή της προπέλας. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα εν καιρό. Προς το παρόν αυτό που θέλουμε αυτή τη στιγμή είναι να πάμε στη Μήλο, να τη δούμε πως είναι, να περάσουμε όσο πιο ωραία μπορούμε εμείς που φτιάχνουμε το βίντεο και όσο πιο ωραία εσείς που θα το δείτε. Λοιπόν, τα λέμε αργότερα. Γεια σας. Λοιπόν, Θάνο, πες. Η Ταρώνα. Φοβερό. Φοβερή θέα. Φοβερή θέα. Μας βοήθησε πάρα πολύ η κοπέλα, πώς την είπαμε. Κατερίνα. Χριστίνα νομίζω. Δεν έχει σημασία. Κατερίνα μας βοήθησε πολύ. Φίλε, της αφιερώνουμε το βιντεάκι εδώ στη Μήλο. Πολύ ωραίο. Πώς λέγεται, Magic. Magic κλίμα. Πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι να πω. Και με αυτό το νησί και με την Κίμολο αλλά και τώρα με τη Μήλο νομίζω ότι έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ. Και ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Φεύγουμε τώρα και πάμε στο Σαρακίνικο. Φαίνεται πολύ ωραίο στις φωτογραφίες. Πάμε να το δούμε και από κοντά. Σηκώσουμε και το drone. Θα δούμε. Καλά μου παιδιά, να σας δείξω και μια πατέντα που έκανα. Λοιπόν, έχω φτιάξει και αυτό το τραπεζάκι πίσω. Νομίζω ότι μπορείς να βάλεις και μία ψισταριά γκαζιού, ας πούμε, άμα θέλεις να αράξεις το σκάφος. Είναι 95x40 και έχει και παραπέτη τριγύρω, ούτως ώστε να μην σου φεύγουν τα πράγματα στο νερό. Δεν ξέρω, μου αρέσει. Για πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Λοιπόν, είμαστε στο Σαρακίνικο. Είναι μια πολύ διαφημισμένη παραλία, παιδιά. Εδώ έχω φτιάξει, έχουμε ρίξει άγκυρα. Εδώ το φίλο μου το Θάνο τον έχω φτιάξει πολύ δυνατά.
με τρομερές ξάπλες, ειδικές ξάπλες με ειδικό πανί extension. Λοιπόν, εδώ το τραπεζάκι που σας είπα πριν. Αλλά το θέμα είναι ότι με τη βάρκα μέσα δεν μπορώ να μπω, οπότε θα σηκώσω drone για να το δείτε από πάνω. Πάρα πολύ όμορφη, έτσι. Η Μήλος είναι πάρα πολύ όμορφη σε δύο μέρη που έχουμε πάει. Εδώ. Δεν φαίνεται εκεί τώρα. Οι αυτές δεν έχουν. Δεν αυτές δεν τώρα τι να. Θέλουν φως. Κάτσε το πώς θα φέρει κοντά. Για έλα λίγο εδώ. Για να σου πω ρε φίλε. Να τα βγάλω με την κάμερα μπορώ. Κάτσε να έχω λαμπατέρι εδώ. Τι έγινε τώρα. Ορίστε. Αυτά παιδιά δεν ψάρια δεν με λέγα. Πέσαμε στη διαδικασία ακριβώς. Ναι, όπως το είπαμε. Να σου Δηλαδή, πω τώρα, εντάξει. έχω ένα κανάλι στο YouTube να τα βάλω, μπορώ. Ναι, λοιπόν, κοίταξε να δεις. Μιλάμε για φαγκρί. Ναι. Για πες ρε Μανώλη. Μιλάμε για φαγριά. Τα Για το δώσω οποία. τι είναι. Φαγριά. Ναι. Τα οποία είναι ψαρεμένα με καλαμίδι. Ό,τι Με νοστιμότερο. τι τα βγάζει αυτός. Καλαμίδι, με καλάμι. Τζίγκινγκ, δηλαδή. Ό,τι νοστιμότερο jigging. υπάρχει αυτή τη στιγμή. Είδες τι ξέρουν. Λοιπόν, καταλαβες. Αυτά τα ψάρια είναι μη αντιμετωπίσιμα. Δηλαδή δεν μπορώ να σας Τώρα έπρεπε να μας πεις να έρθουμε. Ας πω ρε φίλε ψήστα αυτό. Ζωντανά. Ζωντανά, ναι. Στην κυριολεξία. Να είστε καλά ρε παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, νησάρα έτσι, Μήλος νησάρα. Θάνο, τι έχεις να πεις? Και πάρα πολύ φιλόξενοι άνθρωποι εδώ που γνωρίσαμε. Είμαστε στον Άστακα. Στον Άστακα, ένα εστιατόριο που είναι στο κλίμα. Μπορεί και να μην φαίνομαι τώρα, αλλά σίγουρα ακούγομαι. Καλημέρα παιδάκια. 6 και 25. 6 και 25 το πρωί. Καλημέρα καλά μου παιδιά. Κυριακή σήμερα. Μόλις λύσαμε το σκάφος και φεύγουμε. Φεύγουμε από ένα υπέροχο μέρος. Το κλίμα. Μαγικά έτσι, μαγικά. Ελλάδα δεν περιγράφεται, δεν μπορεί να περιγραφεί με λέξεις αυτό που ζήσαμε χτες και που θα ζήσουμε και σήμερα, διότι σκοπός μας είναι να πάμε στο λιμάνι της Μήλου, να φουλάρουμε βενζίνη και να περιηγηθούμε στο νότιο κομμάτι του νησιού που έχει κάτι φοβερά μέρη, Κλέφτικο, Σπηλιάτης, πιανείς ρε Θάνο, Σπηλιάτης, δεν θυμάμαι ούτε εγώ, θα το βρούμε σε μια σπηλιά εν πάση περιπτώσει, που έχει πέσει, έχει κατακριμνιστεί η οροφή και μπαίνεις μέσα, θα πάμε να το δούμε και ίσως αν τα καταφέρουμε και δούμε ότι μας βοηθούν και τα καύσιμα, να περάσουμε μία από τα πράσα που στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει στην Κίμολο δεν είχα πάει ελάχιστα, που είναι μια μαγική παραλία στην Κίμολο, μαγική, και μετά Σέριφο, ξανά καύσιμα και πίσω. Λοιπόν παιδιά, όπως είχα υποσχεθεί σε προηγούμενο βιντεάκι, θα υπάρξουν πάρα πολλοί προορισμοί. Ένας από αυτούς ήταν η Μήλος. Δείχνει να πραγματοποιείται, αν όλα πάνε καλά και σήμερα, έτσι. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, έρχονται πάρα πολλοί προορισμοί. Πάρα πολλοί προορισμοί. Όπου μπορώ να πάω με αυτή τη βάρκα θα πάω. Και αυτό το κάνω ξεκάθαρα γιατί μου αρέσει εμένα. Ξεκάθαρα γιατί μου αρέσει εμένα η δημιουργία αυτών των βίντεο, αλλά και τα ταξίδια. Και με χαροποιεί ιδιαίτερα δηλαδή. Και με χαροποιεί 10 φορές παραπάνω όταν αρέσει σε εσάς. Γι' αυτό λοιπόν κάντε εγγραφή, να σας έρχονται ειδοποιήσεις, subscribe, like. Αν μπορείτε να κοινοποιείτε τα βίντεα, Χριστός και Παναγία, Χριστός και Παναγία τα βίντεα. Αλλά άμα είσαι άϊπνος,
Άμα είσαι άϊπνος ρε φίλε, τι θα κάνεις? Μία η ώρα έβγαλε ένα κύμα, δεν ξέρω από τι, από πάνω κάποιο καράβι και σηκώθηκα και πήγα και κοίτασα τη βάρκα. Έχει και τέτοια. Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν, όπως είπαμε, έτσι, κάντε εγγραφή. Εγγραφή. Δεν υπάρχει κανένα οικονομικό όφελος από αυτό, παιδιά. Μόνο να περνάμε ωραία. Ξαναλέω, την ώρα της δημιουργίας να περνάω καλά εγώ και την ώρα της προβολής εσείς. Λοιπόν, θα τα πούμε. Πάμε, φεύγουμε τώρα για λιμάνι Μήλου να φουλάρουμε βενζίνη και πάμε στη σπηλιά της Σικιάς. Το θυμήθηκα, Ρεφάνο. Της Σικιάς. Γιατί έχει καμιά Σικιά εκεί? Ωραία. Λοιπόν, τα λέμε παιδάκια, γεια σας. Παιδιά, επίσης κάτι κορυφαίο, έτσι, για Μήλο. Κοιτάτε που δένω. Που δένω. Ήρθε ο άνθρωπος εδώ με το βενζινάδικο. Κοίτα που δένω. Και πού είναι το βενζινάδικο? Δεν ξέρω. Με τα λίγα μέρη που έχω πάει, το βρίσκω κορυφαίο σποτ. Ήρθε ο άνθρωπος εδώ, του παραγγείλαμε και καφέδες να μας φέρει. Μπράβο. Πολύ αισθάνομαι χαρά. Λοιπόν, παιδιά, δέσαμε εδώ όπως είπα πριν, με τρομερή εξυπηρέτηση, με τροχύλα το μπετόνι, εδώ ο φίλος μου, και βάζουμε βενζίνη. Καλημέρα σας. Εντάξει, αλλού παιδιά, αλλού. Τρύπα. Η σπηλιά της Σικιάς. Αλλού. Βαθιά κάτω είναι, δεν νομίζω να βρίσκουμε. Εντάξει, χάσιμο. Θάνο, χάσιμο. Εντάξει, αλλού, άστο. Τι έγινε μαλάκα, χάθηκε η μπάλα. Ο Ιησούς Χριστός μου κάνει. Αλλά δεν το πιστεύω αυτό που βλέπουν τα μάτια μου. Δεν μπορώ να πω κάτι. Εδώ ρίχνει μόνο, αλλά δεν είναι πολύ... Θανό. Ρίξε άγκυρα. Θανό. Ρίξε άγκυρα, κάνουμε μπάνιο εδώ. Μερικοί καφέ θα πιούμε εδώ. Κοίτα πίσω, πίσω κοίτα. Λοιπόν, καλά μου παιδιά για μία ακόμη φορά. Είμαστε στο κλέφτικο. Είμαστε στο κλέφτικο παιδιά. Επειδή είναι περιορισμένος ο χρόνος, πρέπει να φύγουμε σήμερα Κυριακή. Έχουμε πλακώσει να τα δούμε όλα μαζί. Το οποίο, επειδή η Μήλος είναι πολύ μεγάλο νησί, νομίζω ότι είναι λίγο δύσκολο. Εμείς θα προσπαθήσουμε να πάμε σε αυτά που έχουμε δει στο Google. Αλλά Μήλος κορυφαίο νησί. Έτσι. Ευτυχώς βρήκαμε το Στέλιο με το βολκάνο. Βολκάνο δεν λέγανε το σκάφος, Ναι. Ευτυχώς βρήκαμε το Στέλιο με το βολκάνο μέσα στη Σικιά, στην τρύπα αυτήν, και μας είπε τρέξτε τώρα να πάτε στο κλέφτικο, διότι σε λίγο δεν θα χωράει να μπει ούτε φουσκωτό. Και από ό,τι δείχνει έτσι είναι τα πράγματα. Είναι ένα σποτ που δεν το συναντάς. Τώρα σε λίγο θα σηκώσω και τον drone. Μαγικό μέρος.
Μαγικό. Και άπειρα σκάφη βέβαια. Φαντάζομαι τι θα γίνεται εδώ τον Αύγουστο. Πώς λέγεται Θάνο? Τσιγκάρδο. Τσιγκάρδο. Αυτό που κατεβαίνεις με τη σκάλα, με μια πλαστική σκάλα. Παλεύει εκεί ο κόσμος, δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα πετάξω drone τώρα να το δείτε. Φανταστικά φαίνεται. Φανταστικό μέρος. Φανταστικό μέρος. Λοιπόν, καλά μου παιδιά, και επειδή στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει για Κίμολο πολύ εγώ δεν είχα έρθει, δεν σας είχα δείξει Πράσα. Πράσα είναι μια φοβερή παραλία στην Κίμολο με φοβερά πράσινα νερά. Περνώντας από εδώ, φεύγοντας από Μήλο, περνάμε μια Πράσα να κάνουμε μια βουτιά και συνεχίζουμε για Σέβερ, σε το Σαρδάμ, ξέρετε έτσι, από την Ηλίαση το παθαίνεις. Σαρδάμ παθαίνεις από την Ηλίαση. Πόσα να προλάβεις σε μία μέρα. Λοιπόν, φεύγουμε λοιπόν, θα κάνουμε εδώ το μπάνιο μας στα Πράσα και μετά θα συνεχίσουμε να πάμε σε Έρυφο να βάλουμε βενζίνη. Αν και εντάξει, βλέπω έχουμε, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, θα πάμε να βάλουμε. Λοιπόν, παιδάκια, τα λέμε. Καλά μου παιδιά. Είμαστε στο Χάρακα, φτάσαμε, γυρίσαμε. Δεν μπορώ να πω ότι δεν ήταν κουραστικό. Ήταν αρκετά κουραστικό να γυρίσεις από Μήλο, να κάναμε όλο το νότιο τμήμα. Πήγαμε Κίμολο και μετά θέλει παραπάνω μέρες. Και ίσως παραπάνω σκάφη. Ένα σκάφος μόνο του, ξέρω εγώ, είναι κάπως. Τέλος πάντων, εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πατήσετε το κουμπί που λέει εγγραφή για να γίνετε περισσότεροι και να επακολουθήσουν νέοι προορισμοί. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, δεν υπάρχει κανένα οικονομικό όφελος. Κανένα, μα κανένα. Υπάρχει μόνο η ευχαρίστηση της δημιουργίας από μένα και ελπίζω και θα χαρώ πάρα πολύ να είναι και ευχάριστο όταν το βλέπετε εσείς. Λοιπόν, είπαμε subscribe, like, comment, αν δείτε κάτι που δεν σας άρεσε, που τα λοιπά, να είστε κόσμοι βέβαια. Είναι κάποιοι που προφανώς δεν είναι subscribers, οι οποίοι δεν είναι τόσο ευγενικοί στα σχόλια. Δεν κατάλαβα, δεν βρίσκω το λόγο για ποιο λόγο να γράψει ένα σχόλιο που είναι αγενές. Πραγματικά, μην γράψει καθόλου. Αυτά είχα να πω. Σας χαιρετώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.